Σε αυτό το βίντεο θα δείξουμε πώς να διαχειριζόμαστε τα ραντεβού του χώρου μας. Εάν χρειάζεται να φτιάχνουμε συχνά παρόμοιο ραντεβού σε διαφορετικές ώρες, μπορούμε να δημιουργήσουμε ένα πρότυπο ραντεβού και στη συνέχεια να το χρησιμοποιούμε όσες φορές θέλουμε, προκειμένου να εξοικονομούμε χρόνο. Ας δούμε πώς γίνεται. Πηγαίνουμε στη διαχείριση και έπειτα στα πρότυπα ραντεβού. Πατάμε στο συν και εμφανίζεται η καρτέλα που θα συμπληρώσουμε τα στοιχεία που θέλουμε. Βάζουμε το όνομα του προτύπου, το όνομα του ραντεβού. Εάν θέλουμε προσθέτουμε μια σύντομη περιγραφή και την τοποθεσία. Θέτουμε το όριο των χρηστών. Μπορούμε να διαλέξουμε ένα χρώμα από την παλέτα. Και τέλος επιλέγουμε μια συνδρομή. Αυτό σημαίνει ότι μόνο οι χρήστες οι οποίοι έχουν πακέτο στη συγκεκριμένη συνδρομή θα μπορούν να συμμετέχουν σε αυτά τα ραντεβού. Εφόσον είμαστε έτοιμοι, πατάμε δημιουργία. Πάμε τώρα να δείξουμε πώς να δημιουργούμε ραντεβού στο ημερολόγιό μας. Κάνοντας κλικ στα ραντεβού, ανοίγει το ημερολόγιο, το οποίο έχουμε τη δυνατότητα να το βλέπουμε σε μορφή μήνα, σε μορφή ημέρας ή σε μορφή εβδομάδας. Επίσης, κάνοντας κλικ στο κουμπί ώρες, εμφανίζονται οι ώρες της ημέρας στα αριστερά της οθόνης. Για να δημιουργήσουμε λοιπόν ένα ραντεβού, κάνουμε κλικ στην ημέρα και ώρα που θέλουμε και για να επιλέξουμε τη διάρκεια του ραντεβού, έχοντας κρατημένο το κλικ, σέρνουμε το ποντίκι προς τα κάτω. Στην καρτέλα που ανοίγει, συμπληρώνουμε τα στοιχεία του ραντεβού. Επιλέγοντας ένα από τα πρότυπα ραντεβού που έχουμε φτιάξει, θα δούμε ότι τα στοιχεία συμπληρώνονται αυτόματα. Εφόσον είμαστε έτοιμοι, πατάμε OK. Εκτός από μεμονωμένα ραντεβού, μπορούμε να δημιουργήσουμε και επαναλαμβανόμενα ραντεβού. Ακολουθούμε την ίδια διαδικασία με πριν, με τη διαφορά ότι πατάμε στο κουμπί «Δεν επαναλαμβάνεται» και στο παράθυρο που ανοίγει επιλέγουμε τη συχνότητα επανάληψης. Για παράδειγμα τώρα θα διαλέξουμε το ραντεβού μας να επαναλαμβάνεται σε εβδομαδιαία βάση και θα ορίσουμε την τελική ημερομηνία επανάληψης σε ένα χρόνο από τώρα. Πατάμε OK και ξανά OK και θα δούμε ότι το ραντεβού μας έχει δημιουργηθεί στο ημερολόγιο για όλο το έτος. Τώρα, σε περίπτωση που θέλουμε να επεξεργαστούμε κάποιο από τα υπάρχοντα ραντεβού, το ανοίγουμε, πατάμε το σύμβολο με το μολύβι, αλλάζουμε όποιο από τα στοιχεία θέλουμε, για παράδειγμα την ώρα λήξης, και πατάμε OK. Μπορούμε επίσης να διαγράψουμε το ραντεβού πατώντας διαγραφή. Για να επεξεργαστούμε τα επαναλαμβανόμενα ραντεβού, κάνουμε το ίδιο και έπειτα πατάμε στο κουμπί επεξεργασία επανάληψης. Στο παράθυρο που ανοίγει έχουμε τη δυνατότητα να διαλέξουμε εάν θα επεξεργαστούμε όλα τα ραντεβού, δηλαδή και αυτά που έχουν ολοκληρωθεί, ή μόνο τα μελλοντικά ραντεβού. Πατάμε OK, επιλέγουμε το στοιχείο που θέλουμε να αλλάξουμε, για παράδειγμα το όριο των χρηστών. Πατάμε OK και βλέπουμε ότι η πληροφορία έχει ενημερωθεί σε όλα τα ραντεβού. Τέλος, στην επεξεργασία του ραντεβού, εκτός από αλλαγές στα στοιχεία, μπορούμε να προσθέσουμε και κάποιες σημειώσεις σχετικές με το εκάστοτε ραντεβού.